η οποία θα γίνει στο διάλειμμα του παιδικού και στη συνέχεια θα συνεχίσουμε. Για τους κανονισμούς τα ξέρετε, έτσι. Στην πίστα εδώ πέρα που ορίζονται από τις κίτρινες γραμμές δεν θα πρέπει να κυκλοφορούν ούτε πεζοί ούτε ποδήλατα. Ο διαγωνιζόμενος θα ξεκινάει από εδώ πέρα από την αφετηρία, θα περάσει αυτές εδώ πέρα τις κορίνες, θα κάνει ένα κύκλο από τη μεγάλη κορίνα από πίσω και θα ξαναγυρίσει και θα τερματίσει εκεί. Θα μετράμε το χρόνο του και θα μετράμε και τις ποινές του. Οι ποινές είναι όταν το πόδι ακουμπήσει κάτω ή όταν ρίξουμε μία κορίνα. Άμα την ακουμπήσουμε δεν υπάρχει ποινή. Τα καταλάβουμε? Δεν τα καταλάβουμε. Τα καταλάβαμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε πρώτα με τη λίστα εδώ πέρα με τα παιδιά από 9 χρονών και κάτω. Θανάση, πώς είμαστε? Έτοιμοι? Γιώργο, με ποιο ομάδα κάνεις το δικό σου? Τότε. Καπέλο, Γιώργο, καπέλο. Βάλει κάτι μεγάλο. Θα ήθελα εδώ πέρα που είναι ο τερματισμός να μην υπάρχουν. Και ελάτε δεξιά και αριστερά γιατί θα έρθει ο διαγωνιζόμενος και θα φεύγει. Να μην πέφτει πάνω σας. Λοιπόν, πρώτος σήμερα θα ξεκινήσει ο Ιάσονας ο Τζόρτζης, ο γιος του Προέδρου εδώ πέρα πρέπει να είναι του Συλλόγου. Ποιος είναι ο Ιάσονας? Γεια σου ρε Ιάσονα. Τι κάνεις? Λοιπόν, θα περάσεις εδώ πέρα στο πράσινο κομμάτι. Έχουμε κάποια μουσική για τον Ιάσονα? Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Ελευθερία, είμαστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι. Πάμε. Μπράβο, Ιάσονα. Έλα, ένα χειροκρότημα για τον Ιάσονα. Μπράβο, Ιάσονα, πάμε, δεν έχεις πει ακόμα. Είναι ο γιος του Προέδρου, ο Ιάσονα. Κωστά, 29 και 88. Πες το να το πω. 29 και 88 για τον Ιάσονα και 0 βαθμούς ποινής. Έχουμε τον κριτή μας εδώ πέρα, ο οποίος... Ένα χειροκρότημα για τον κριτή. Θα σας χρειαστεί ένα χειροκρότημα.